Γεια σας, Πασχαλινά κουλουράκια σήμερα. Θα σας δείξω και άλλες συνταγές. Αυτή είναι η πρώτη. Πάμε να σας την δείξω. Πριν σας τη δείξω όμως, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, σαν εγγραφούλα στο κανάλι μας και να έρθετε στην ομάδα μας μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Πάμε να σας δείξω τελικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 3 αυγά, 300 γραμμάρια ζάχαρη, θα ανακατέψουμε λίγο. Ανακατεύουμε τόσο μέχρι να γίνει λίγο άσπρο, να αλλάξει το χρώμα του αυγού. Έτσι. Ωραία. Θα βάλουμε 300 γραμμάρια γάλα, 150 γραμμάρια βούτυρο, ξύσμα από 1 με 2 πορτοκάλια, 3 βανίλιες, λίγη μαστίχα, όπως ρίχνετε πιπέρι, δηλαδή λίγο, δεν θέλουμε πολύ, λίγο, μία τσιμπιά, μαχλέπι, δεν θέλουμε πολύ, μισό κουταλάκι είναι αρκετό για να πάρει έτσι λίγο γεύση. Θα ανακατέψουμε. Τα υλικά όμως όλα να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 15 γραμμάρια bacon, πάμε σιγά σιγά τώρα να ενσωματώσουμε. Όπως είδατε προσπάθησα να μην βάλω ούτε αμμονία ούτε σόδα, γιατί ξέρω ότι κάποιος τους ενοχλεί, για αυτός είναι και ο λόγος που δεν ήθελα να βάλω. Στα κουλουράκια και γενικά στις ζύμες δεν ρίχνουμε όλο το αλεύρι μαζί, το ρίχνουμε λίγο λίγο. Μαζεύουμε. Το δουλεύουμε λίγο με τη σπάτουλα. Ωραία. Πάμε να τσεκάρουμε αν χρειαζόμαστε άλλο αλεύρι ή όχι. Βλέπετε, ανοίγει, δεν χρειαζόμαστε άλλο αλεύρι, είμαστε μία χαρά. Εντάξει, το αλεύρι είναι σχετικό, έτσι, ξέρετε ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η μάρκα. Μπορεί να σας πάρει 50 γραμμάριο πάνω, 50 γραμμάρια κάτω. 1 κιλό είναι το αλεύρι που έχω βάλει εγώ για όλες τις χρήσεις. Θα αφήσουμε τώρα λίγο τη ζύμη μας να ξεκουραστεί και θα ξεκινήσουμε να πλάθουμε.
Αφήσαμε τη ζύμη μας 10 λεπτά, ξεκουράστηκε. Εντάξει, 10 λεπτά και δεν θέλουμε παραπάνω. Και πάμε να κάνουμε τώρα σχέδια. Κάνουμε τη βαρκούλα. Βάζουμε σε τα ψήμελα δόκολα. Αφήνετε χώρο. Σας κάνω άλλη μία. Αυτά τα κομματάκια που έκοψα είναι από 20 έως 22 γραμμάρια, σαν ένα μεγάλο καρύδι. Εντάξει. Η ζύμη βγάζει αρκετά κουλουράκια. Να σας δείξω και κάποια άλλα σχέδια. Τα κλασικά, αυτά που φτιάχναν οι μαμάδες. Έτσι, είναι αυτό. Παίρνουμε τις δύο άκρες και αρχίζουμε και τις τυλίγουμε. Η ζύμη δεν θρηματίζεται. Είναι, όπως βλέπετε, είναι ελαστική. Εντάξει, να σας δείξω κι άλλο ένα σχέδιο. Μαζεύουμε από τη μία μεριά, μαζεύουμε και από την άλλη. Και βέβαια η κλασική κοτσίδα. Μην ξεχνάτε να μου τα βάζετε σε τα ψήμελα δόκολα. Είναι σημαντικό, εντάξει. Ανάβουμε το φούρνο μας σε 180 βαθμούς αντιστάσεις, να προθερμανθεί. Λοιπόν, το πρώτο μας ταψί είναι έτοιμο. Εδώ έχω ένα αυγό. Θα βάλω λίγο νερό. Θα χτυπήσω. Θα λείψω τα κουλουράκια μου. Όπως σας είπα, έχω ανάψει το φούρνο 180 βαθμούς αντιστάσεις να προθερμανθεί και θα ψήσουμε να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, περίπου 20 λεπτά. Λίγο παραπάνω, λίγο λιγότερο, θα τα δείτε. Τα κουλουράκια μας είναι έτοιμα. Έτσι. Είναι μπισκοτένια. Βλέπετε. Είναι φανταστικά, να τα φτιάξετε όλοι. Δεν έχει σόδα, δεν έχει αμμονία. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την βάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!